περάσαμε στον ομιλητή τον πρώτο, ο οποίος είναι ο κύριος Γράσος. Ο κύριος Γράσος είναι διευθυντής στο ΚΑΤ. Έχει ασχοληθεί ιδιαίτερα, είναι ειδικός στην υπέρταση και στις επιδράσεις της πανδημίας στην υπέρταση. Θα μας απαντήσει, θα μας εισηγηθεί το θέμα COVID-19 και αρτηριακή υπέρταση. Κύριε Γράσο. Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστώ θερμά την Οργανωτική Επιτροπή, ευχαριστώ θερμά τον καθηγητή κύριο Κοχιαδάκη, τον αγαπητό κύριο Μάτσακα, που χαίρομαι που τον βλέπω έστω και διαδικτυακά. Μια καλημέρα και στους διαδικτυακούς μας φίλους. Το θέμα είναι πραγματικά ένα ζεστό θέμα, ένα θέμα που κυκλοφορεί αυτή τη στιγμή στο διαδίκτυο και όχι μόνο, και θα προσπαθήσω να εξηγήσω γιατί η αρτηριακή υπέρταση είναι ουσιαστικά μία συνοσιρότητα και όχι επιπλοκή της νόσου. Ζούμε δυστυχώς στην εποχή του κορονοϊού και όλα ξεκινήσανε, το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, από αυτή την κατά τα άλλα όμορφη πόλη, τη Γιουχάν, πριν από μερικούς μήνες, και από εκεί και πέρα αυτό το θέμα άρχισε να εξαπλώνεται σε ολόκληρο τον κόσμο. Δέστε λοιπόν ότι το COVID-19 έχει χαρακτηριστεί σαν την εικόνα και τη σκέψη ενός μαύρου κύκνου. Τι σημαίνει ο μαύρος κύκνος? Μαύρος κύκνος χαρακτηρίζεται ένα γεγονός το οποίο είναι πάρα πολύ σπάνιο, αλλά αν δυστυχώς συμβεί, τότε θρηνούμε πάρα πολλές ζωές. Όπως ακριβώς αυτή τη στιγμή βιώνουμε την πανδημία από COVID-19. Αυτή η διαφάνεια την έβαλα μέσα στην ομιλία μου σήμερα το πρωί, γιατί ουσιαστικά βλέπετε ότι έχω κάνει μια ανανέωση και 22 Οκτωβρίου, δηλαδή εχθές, σε όλο τον κόσμο, σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, έχουν παρατηρηθεί 41 εκατομμύρια περιστατικά τα οποία οφείλονται στο COVID-19, αλλά το δραματικό της υπόθεσης είναι ότι αυτή τη στιγμή όλη η ανθρωπότητα θρηνεί 1.128.325 θανάτους. Ένα νούμερο όχι ευκαταφρόνητο. Και τι γίνεται λοιπόν με τους κλινικούς παράγοντες και τους παράγοντες κινδύνου για θάνατο σε ασθενείς οι οποίοι νοσηλεύονται για COVID-19. Τα πρώτα δεδομένα ήρθαν από την πόλη Γιουχάν που προανέφερα, από την Κίνα. Και βλέπετε σε αυτήν εδώ τη διαφάνεια ότι πραγματικά η υπέρταση παίζει ένα σημαντικό ρόλο τόσο στην νοσηρότητα όσο και στη θνησιμότητα των ασθενών αυτών. Και σε όλες αυτές τις μελέτες φαίνεται ξεκάθαρα ότι η παρουσία της υπέρτασης είναι ένα στοιχείο το οποίο μπορεί να αυξήσει την νοσηρότητα και μπορεί να αυξήσει και τη θνησιμότητα. Ας δούμε λοιπόν έτσι λίγα δεδομένα πάλι που μας έρχονται αυτά από την Κίνα, γιατί ουσιαστικά η Κίνα ήταν εκείνη που ξεκίνησε η πανδημία. Και τι μας λέει? Μας λέει ότι αν θέλουμε να δούμε τους θανάτους από το COVID-19 και που παράλληλα σαν συνοσηρότητα υπήρχε η αρτηριακή υπέρταση, βλέπετε ότι σε ένα ποσοστό όχι ευκαταφρόνητο της τάξεως του 31,9% οφείλεται στην υπέρταση και γενικά από τα καρδιαγγειακά, όπως και ανεμένο, το 1,18,3%. Από την άλλη πλευρά, στα περιστατικά τα οποία διαπιστώθηκε ότι ο ασθενής πάσχει από COVID-19, θα δούμε ότι ουσιαστικά η υπέρταση κατήχε στην πίτα των συνοσηρωτήτων ένα ποσοστό της τάξης του 12,9%. Γιατί όμως η υπέρταση? Ουσιαστικά η υπέρταση γιατί? Αν δούμε ποιοι ασθενείς ήταν εκείνοι οι οποίοι πραγματικά ήταν οι ασθενείς εκείνοι που ήταν επιρρεπείς στη λίμωξη του COVID-19, ήταν οι ασθενείς μεγάλων ηλικιών. Άρα λοιπόν, βλέποντας εδώ τις ηλικίες, πάνω από 65, ανάμεσα 50 με 64 και τις πιο μικρές ηλικίες 18 και 49, Αυτοί οι οποίοι πραγματικά πάσχανε από υπέρταση ήταν εκείνοι οι οποίοι ήταν οι πιο ευάλωτοι, ήταν εκείνες οι ηλικίες που πραγματικά νοσούσαν από τον κορονοϊό. Και οι πιθανοί μηχανισμοί επίδρασης της λίμωξης στο καρδιαγγειακό τους έχετε ακούσει πάρα πολλές φορές. Ξέρετε ότι το κύριο πρόβλημα είναι η υιογενής πνευμονία και η κατάληξη ώστε ο ασθενής να διασωληνωθεί, αλλά όλα αυτά ξεκινάνε από την ιστορία του αναστολία του μεταθρεπτικού ενζήμου τύπου 2, που εμείς που ασχολιόμαστε με την υπέρταση το γνωρίζαμε, ξέραμε πώς λειτουργεί και επίσης γνωρίζαμε ότι αυτός ο αναστολίας του μεταθρεπτικού ενζήμου είναι η πόρτα για όλους τους κορονοϊούς, για να μπουν μέσα στο ενδοθύλιο και να αρχίσει μετά την καταστατική δράση. Κάπως έτσι λοιπόν ξεκινάει και η ιστορία με τον COVID-19 και βέβαια αρχίζει μετά αυτός ο καταράκτης της φλεγμονής, της αυξημένης συμπαθητικής δραστηριότητος, την υπερέκκληση των κατεχολαμινών,
Και άλλες καταστάσεις, οι οποίες βέβαια στη συνέχεια αποτυπώνονται με καρδιαγγειακό σύμβαμα, που αυτό είναι οξύ στεφανιό σύνδρομο, αρρυθμία, μυοκαρδίτητα, καρδιακή ανεπάρκεια κ.ο.κ. και τελικά το θάνατο. Η αρτηριακή υπέρταση αυξάνει την πιθανότητα κάποιος να νοσηλευτεί ή να έχει λίμωξη από το COVID-19. Υπάρχουν διάφοροι μηχανισμοί που τοποθετούνται στην αιτιολογία. Η ίδια η αυξημένη αρτηριακή πίεση περσέ είναι ένας παράγοντας. Ανέφερα ότι ουσιαστικά ο αναστολέας του μεταπτυτικού ενζύμου τύπου 2 είναι η πόρτα για να μπει ο κορονοϊός μέσα στο επιθήλιο και μέσα στον οργανισμό μας. Επίσης, είναι ότι ο υπερτασικός ασθενής έχει μια δυσλειτουργία σε όλους τους φλεγμονώδεις μηχανισμούς. Και επίσης, ένα άλλο θέμα είναι οι ανοσογονικές αντιδράσεις που υπάρχουν στον ασθενή ο οποίος έχει αρτηριακή υπέρταση. Επίσης, ξέρουμε πολύ καλά ότι ένας υπερτασικός ασθενής έχει βλάβη οργάνων στόχων. Το ξέρουμε πολύ καλά ότι η αρρύθμιση αρτηριακή υπέρταση επηρεάζει την καρδιά, επηρεάζει τον εγκέφαλο, επηρεάζει τα νεφρά, τα μικρά και τα μεγάλα αγγεία, το ενδοθύλιο. Άρα λοιπόν δεν είναι ένας καθαρός οργανισμός, είναι ένας οργανισμός με κάποιες συνοσηρότητες που είναι αποτέλεσμα αυτό που λέμε hypertension mediated target damage, δηλαδή τη βλάβη οργάνων στόχων από την υπέρταση. Και επίσης θα πρέπει να ξέρουμε ότι η νόσος COVID-19 δεν είναι μια απλή νόσος του αναπνευστικού, αλλά είναι μια συστηματική νόσος με δράση σε πάρα πολλά συστήματα. Λίγα για το σύστημα ρενής αγκιοτήσης ανδοστερώνης, που πιστέψτε με ότι κάθε φορά που προσπαθώ να το διαβάσω ή προσπαθώ να εξηγήσω πώς λειτουργεί αυτό το σύστημα, θα δηλώσω ότι πραγματικά εκπλήσωμαι, γιατί αυτό το σύστημα ρενής αγκιοτήσης ανδοστερώνης, πέραν το ότι εμπλέκεται στον κορονοϊό, έχει και διάφορα άλλα δεδομένα τα οποία τα γνωρίζουμε, αλλά τώρα τα κοιτάμε λίγο πιο βαθιά. Και για να γίνω πιο σαφής, θα πρέπει να αναφέρω ότι, όπως σας είπα, ο κορονοϊός εισέρχεται μέσα στο ενδοθήλιο, περνώντας την πόρτα μέσω του αναστολέα του μεταπτυτικού ενζύμου τύπου 2. Παράλληλα, μία πρωτεΐνη, η οποία είναι στο κύτταρο, η TMRSS2, τι κάνει, ενεργοποιεί ακόμα περισσότερο αυτή την ακίδα που έχει ο κορονοϊός για να δεθεί πάνω στον αναστολέα του μεταπτυτικού ενζύμου τύπου 2. Και από εκεί και πέρα αρχίζει ο φαύλος κύκλος. Βλέπετε εδώ ότι αρχίζουν οι καταστάσεις εκείνες οι οποίες κάνουν διέγερση των κατεχολαμινών, βλάβη των πνευμόνων με το να κάνει την ιογενή πνευμονία, αλλά και άλλες καταστάσεις οι οποίες συνοδεύουν την έκρηση των κατεχολαμινών και να δημιουργείται όλος αυτός ο φαύλος κύκλος μέσα στον οργανισμό ενός ασθενούς, ο οποίος υπέστη λίμωξη από τον κορονοϊό. Τελικά, ο αναστολέας του μεταπτυτικού ενζύμου τύπου 2 είναι εκείνος που πραγματικά οφείλεται στο ότι ο ασθενής με υπέρταση είναι πιο ευάλωτος το να κολλήσει κορονοϊό? Κοιτάξτε να δείτε, ο αναστολέας του μεταπτυτικού ενζύμου είναι σίγουρα ένα δεδομένο το οποίο το ξέραμε και το γνωρίζαμε από έρευνες που είχαν γίνει στα ζώα. Και ξέραμε ότι ο αναστολέας του μεταπτυτικού ενζύμου στα ζώα υπερεκφράζεται. Δεν σημαίνει όμως ακριβώς το ίδιο για τους ανθρώπους. Και όπως αναφέρω αυτό, ότι δεν υπάρχουν δεδομένα για τον ανθρώπινο οργανισμό ότι υπάρχει μια υπερέκφραση του αναστολέα του μεταπτυτικού ενζύμου στον ιστό το πνευμονικό, σε αποτέλεσμα ότι αυτό θα αρχίσει να παίρνει φωτιά, να μου επιτρέψετε να πω, όταν δίνουμε και φάρμακα του άξονα. Άρα λοιπόν από εδώ αρχίζει πάλι μια μεγάλη ιστορία, τι γίνεται με τα φάρμακα του άξονα, τι γίνεται με τη θεραπεία των υπερτασικών ασθενών και τι γίνεται με τον κίνδυνο το οποίο διατρέχει κάποιος ασθενής για να υποστεί λίμωξη ή και να επιβαρυνθεί η λίμωξή του λόγω της αρτηριακής υπέρτασης. Βλέπετε λοιπόν ότι η δράση των αναστολέων του μεταπτυτικού ενζύμου και ιδιαίτερα στο ιστικό ACT2 δεν υπάρχει, δεν έχουμε δεδομένα από την πύλη εισόδου που είναι το στόμα και η μύτη. Δεν έχουμε επίσης δεδομένα για τον πνεύμονα. Έχουμε κάποια δεδομένα ότι εκεί πράγματι υπερεκφράζεται, αλλά αυτό είναι το έντερο. Άρα λοιπόν, από τη μια πλευρά λέμε ότι ο αναστολέας του μεταπτυτικού ενζύμου τύπου 2 είναι η πύλη για να εισχωρήσει ο κορονοϊός μέσα στο ενδοθήλιο. Από την άλλη όμως θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας και έναν άλλο μηχανισμό που μάλλον φαίνεται ότι αυτός είναι ο πιο σωστός. Ότι ο ACT2 έχει και τα καλά δεδομένα. Όταν σπάει στην αγκιοτεσίνη 1 και στην αγκιοτεσίνη 7, που είναι δύο ωφέλιμες
αγκιοτρυσίνες, αυτές οι δύο αγκιοτρυσίνες έχουν σαν αποτέλεσμα να μειώσουν τη φλεγμονή. Άρα λοιπόν δεν είναι μόνο το κακό κομμάτι, είναι και το καλό κομμάτι, που αυτό φαίνεται να υπερισχύει, όπως φαίνεται σε αυτήν εδώ την τόσο πολύπλοκη αλλά και τόσο ενδιαφέρουσα διαφάνεια. Σκεφτείτε λοιπόν έναν ασθενή ο οποίος είναι υπερτασικός και εμείς του δίνουμε φάρμακα του άξονα και αποφασίσουμε να τα κόψουμε. Ποιο είναι το όφελος και ποιο είναι το κόστος. Το όφελος είναι 1,13 εκατομμύρια ασθενείς πάσχουν από αρτηριακή υπέρταση. Μόνο αυτοί παίρνουν αναστολέα του μετατεπτικού εζήμου, μόνο αυτοί παίρνουν ζαρτάνες. Όχι βέβαια. Παίρνουν και 698 εκατομμύρια ασθενείς οι οποίοι πάσχουν από χρόνια νεφρική νόσο. Ξεχνάμε τους ασθενείς με καρδιακή ανεπάρκεια που τους δίνουμε φάρμακα του άξονα. Περίπου 26 εκατομμύρια. Και βέβαια, επίσης να ξέρουμε ότι αυτή η όλη φασαρία ξεκίνησε με το να δημοσιεύεται ότι πιθανώς τα φάρμακα του άξονα να παίζουν σημαντικό ρόλο και να μην τα δίνουμε σε ασθενείς οι οποίοι πάσχουν από COVID-19, όπως φαίνεται στην Daily Mail στις 13 Μαρτίου του 2020, που είχε αρχίσει ο πανικός των λοιμόξεων με κορονοϊό. Και βέβαια υπήρχαν και οι πρώτες επιστημονικές αβεβαιότητες για τα φάρμακα του συστήματος ζωής αγκιοτεστίνης αλδοστερώνης και του COVID-19. Βλέπετε εδώ δύο πολύ ωραίες δημοσιεύσεις, οι οποίες λένε ότι ξέρετε κάτι, μήπως πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ, γιατί όλα αυτά τα φάρμακα του άξονα αυξάνουν τη λίμωξη των αεραγωγών, αυξάνουν τη λίμωξη των πνευμόνων. Άρα λοιπόν πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί. Αυτά ήταν τα πρώτα στοιχεία. Παρόλα αυτά, η απάντηση ήταν εξαιρετικά γρήγορη. Έρχεται από τους Ιταλούς, έρχεται από τη Λομβαρδία, από την περιοχή εκείνη που ξέρετε πολύ καλά ότι ήταν από τις περιοχές εκείνες οι οποίες επλήγησαν πάρα πολύ στην Ιταλία. 6.623 περιστατικά με COVID-19. Αυτά είχαν σαν αποτέλεσμα να καθίσουν να τα ανιχνεύσουν και είδανε ότι καμία σχέση δεν είχαν τα φάρμακα αυτά στην επίπτωση της λίμωξης αλλά και της πορείας του ασθενή από COVID-19. New England Journal of Medicine από νοσοκομεία Ασίας, Ευρώπης και Βόρεια Αμερικής, πάλι τα ίδια αποτελέσματα, και επίσης από τη Νέα Υόρκη, όταν είχε φουντώσει η επιδημία και στην Αμερική, έδειξε ότι 5.894 περιστατικά με COVID-19 που είχαν αρτηριακή υπέρταση δεν απεδείχθη τίποτα το κακό, εφόσον οι ασθενείς παίρνουν φάρμακα του άξονα. Και σίγουρα το editorial αυτή εδώ στις μελέτης και αυτής της δημοσίευσης δείχνει ξεκάθαρα ότι θα πρέπει να συνεχίσουμε να παίρνουμε τα φάρμακα αυτά του άξονα. Χτυπούσαν τα τηλόφωνα σε όλους εμείς που βλέπαμε υπερτασικούς ασθενείς, αν θα πρέπει να τα σταματήσουν ή θα πρέπει να τα παίρνουν. Και η απάντηση ήταν ότι συνεχίστε τη φαρμακευτική εισαγωγή και παίρνετε την προστασία που σας προτείνει ο ΕΟΔΗ για την λίμωξη από το SARS-CoV-2. Όσον αφορά την Ευρωπαϊκή Εταιρεία Υπέρτασης, που αντέδρασε αστραπιαία, θα ήθελα να σας πω, ήταν ότι στους ασθενείς εκείνους οι οποίοι είναι υπερτασικοί, είναι σταθεροποιημένοι με αυτή τη φαρμακευτική αγωγή, για κανένα λόγο δεν πρέπει να διακοπεί αυτή η κατηγορία φαρμάκων. Και επίσης και η Ευρωπαϊκή και η Παγκόσμια Εταιρεία Υπέρτασης επεβεβαίωσε τα ρηθέντα. Έρχεται και ο ΕΜΕΑ, είναι, ξέρετε, ο οργανισμός εκείνος ο οποίος δίνει την έγκριση για τα φάρμακα και λέει ότι τα τελευταία δεδομένα δείχνουν ότι πρέπει να συνεχίσουμε να παίρνουμε και τους ACE inhibitors και τους αναστολίστες του μετατεπτικού εζήμου, αλλά και τις ζαρτάνες κατά τη διάρκεια της πανδημίας COVID-19, και κάπως με αυτόν τον τρόπο κλείνει λίγο ο φάκελος της ανησυχίας για αυτή τη μεγάλη πλειονότητα των ασθενών με υπέρταση. Δέστε και αυτή την πολύ ωραία ανακοίνωση του ΖΑΚ μέσα στο 2020 που βιώνουμε, ότι κοιτάξτε να δείτε, για να δούμε πόσοι πεθάνανε όταν πέρανε τα φάρμακα του άξονα και πόσοι πεθάνανε όταν δεν πέρνανε φάρμακα του άξονα άλλες κατηγορίες αντιπερτασικών φαρμάκων. 3,7 ασθενείς πεθάνανε ενώ πέρανε τα φάρμακα αυτά και 9,8 σε αυτούς που δεν πέρανε τα φάρμακα αυτά. Άρα λοιπόν η υπέρταση χρειάζεται τα φάρμακα και δεν έχει κανένα λόγο, να διακοπούνε. Και αυτή εδώ η διαφάνεια λέει ξεκάθαρα ότι η θνητότητα, η νοσηρότητα των ασθενών που παίρνανε αυτές τις κατηγορίες φαρμάκων ήταν πολύ λιγότερη από αυτούς τους ασθενείς, τους υπερτασικούς ασθενείς που παίρνανε άλλες κατηγορίες φαρμάκων. Επίσης, αυτή είναι μια πολύ ωραία μετανάλυση που έκανε ο Τσάνγκ από την Κίνα, όπου κοίταξε τα δεδομένα που υπάρχουν για 5,6 εκατομμύρια ανθρώπους στο Ηνωμένο Βασίλειο από Clinical Practice Research Data Link, από δεδομένα που υπήρχαν σε κλινικές μελέτες, και τότε τι ψάχνανε. Ψάχνανε να δουν αν αυτά τα φάρμακα ήταν υπόλογα στο κάποιος να κολλήσει γρίπη. Είχε γίνει τότε αυτή η κουβέντα, γιατί ξέραμε ότι ο μηχανισμός περίπου του κορονοϊού είναι ο ίδιος.
Και φαίνεται ξεκάθαρα ότι καμία από τις κατηγορίες των φαρμάκων αυτών δεν είχε σαν αποτέλεσμα ο ασθενής να ήταν πιο επιρρεπής στο να υποστεί μία λίμωξη από την υιογενή γρίπη. Δυστυχώς, πρέπει να σας πω ότι υπήρχαν και κάποιες μελέτες οι οποίες αποσύρθησαν γιατί ήταν λίγο πρόχειρες. Τελευταία μελέτη από την Κορώνα, από τη Βραζιλία, δείχνει ότι ουσιαστικά τα φάρμακα αυτά δεν πρέπει για κανένα λόγο να τα κλείνουμε. Ο μηχανισμός πάει περισσότερο υπέρ το να τα διατηρούμε. Συμπερασματικά, αν η υπέρταση αυξάνει τον κίνδυνο για λίμωξη, δεν το γνωρίζουμε. Εκείνο που ξέρουμε ότι ο υπερτασικός, αν κολλήσει, πρέπει να προσεχτεί περισσότερο. Επίσης, δεν έχουμε δεδομένα για τη χρόνια θεραπεία αυτών των ασθενών. Και τελειώνοντας, κύριε Πρόεδρε, θα πρέπει να σας πω ότι υπάρχουν μελέτες που λένε ότι τα φάρμακα αυτά μπορεί και να προστατεύουν κάποιον που θα υποστεί λίμωξη από το αναπνευστικό σύστημα και ότι υπάρχουν ίσως και μερικές διαφορές ανάμεσα στις δύο ορισμένες κατηγορίες φαρμάκων, δηλαδή αν οι ΑΜΕΑ διαφέρουν από τις ζαρτάνες, αλλά χρειαζόμαστε περισσότερες μελέτες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Και εμείς ευχαριστούμε, Χάρη. Δεν έχουμε βέβαια αρκετό χρόνο. Θα ήθελα όμως δύο μηνύματα έτσι να περάσουμε. Το ένα είναι ότι δεν διακόπτουμε τα φάρμακα. Δηλαδή, όλες οι μελέτες έχουν δείξει και οι οδηγίες και της Ευρωπαϊκής και της Αμερικάνικης δεν αλλάζουμε τα φάρμακα για την υπέρταση, να το πούμε πιο απλά, και δεν τα διακόπτουμε. Και το δεύτερο είναι ότι θα σε ρωτήσει ο ασθενής σου, γιατρέ, εγώ που είμαι υπερτασικός και έχω ρυθμίσει την πίεσή μου με φάρμακα, είμαι υψηλού κινδύνου, είμαι ανήκω στις ευπαθείς ομάδες. Θα ήθελες έτσι να. Ακριβώς. Ευχαριστώ. Πολύ καλή ερώτηση. Την έχω δεχτεί από τους ασθενείς μου αυτή. Μου τη φέρετε δηλαδή στην πράξη. Η απάντηση είναι η εξής. Όχι. Ένας ρυθμισμένος ασθενής με αρτηριακή υπέρταση δεν ανήκει στην ευπαθή ομάδα. Στην ευπαθή ομάδα από αρτηριακή υπέρταση ανήκει μόνο εκείνος ο οποίος ανήκει στην κατηγορία της αρθεκτικής αρτηριακής υπέρτασης. Δηλαδή ένας ασθενής ο οποίος παίρνει τρεις κατηγορίες φαρμάκων στις μέγιστες δόσεις. Όπως σημαίνει βέβαια και με τη λήψη των διουρητικών και δεν ρυθμίζεται. Αυτός, αν παραμένει να είναι αρρύθμιστος, σημαίνει ότι ανήκει στην ευπαθή ομάδα. Το λέει ξεκάθαρα και το ΦΕΚ και σε αυτό πρέπει να σταθούμε και σε αυτό πρέπει να επιμείνουμε. Χαρή, δεν έχουμε χρόνο, ευχαριστούμε. Κύριε Μάτσακα, αν έχετε κάποιο σχόλιο και για να παρουσιάσετε και τον επόμενο μιλητή. Ναι, ασφαλώς. Ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Γράσο. Οι ασθενείς με COVID-19 μερικές φορές παρουσιάζουν υποκαλεμία. Και μερικές φορές η υποκαλεμία αυτή είναι σοβαρή. Σε αυτές τις περιπτώσεις, τι γίνεται με την αντιπερτασική θεραπεία, δεδομένου ότι ορισμένα φάρμακα επιβαρύνουν την υποκαλεμία? Η αντιμετώπιση της υποκαλεμίας, κύριε Μάτσακα, ισχύει για όλους τους ασθενείς που παίρνουν υπέρταση, είτε υποστούν λίμωξη του αναπνευστικού, είτε υποστούν COVID-19 και πάλι έχουν μια συνοσιρότητα που λέγεται αρτηριακή υπέρταση. Σίγουρα, όταν ένας ασθενής παίρνει αυτά τα φάρμακα του άξονα, ελέγχουμε το κάλιο και τον άτριο. Και σε αυτές τις περιπτώσεις, εάν ο άρρωστος αυτός δεν είναι καλά ρυθμισμένος ή υπάρχουν αυξημένες τιμές και καλίου και νατρίου, αυτό το διορθώνουμε ανεξαρτήτου αν θα υποστεί σε λίμωξη ή όχι. Άρα λοιπόν θα είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Τα φάρμακα του άξονα, επειδή υπενηχθήκατε αυτό, πράγματι τα φάρμακα του άξονα, η μακροχρόνια χρήση μπορεί να κάνει κάποια μορφή υποκαλιεμίας. Αλλά αυτό το ελέγχουμε με τον καθημερινό έλεγχο του υπερτασικού ασθενούς, όπως ελέγχουμε και το GFR του ασθενούς, ώστε να είμαστε σίγουροι ότι το φάρμακο αυτό δεν έχει φτάσει σε τέτοιο σημείο, ώστε να του κάνει την κρεατινίνη 7, ας πούμε, και να είμαστε σε μια κατάσταση alert, ώστε να διακόψουμε αυτή τη συγκεκριμένη κατηγορία φαρμάκων. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Γράσο.